όντα πρωτοκακούργησε ο Δήμος το καλό παιδί. Ήτανε 18 χρονού και έκαμε χρόνους 13 στα κάγκελα της φυλακής. Απόντες έσωση ποινή και βγήκε από τη φυλακή. Έκαμε πεθερό παπά για να τον καθόδηγα στα ανάποδα και στα στραβά. Φίλμο να αφήσεις τα αρματά, να παρατήσεις τα κακά, γιατί έκαμες πολλούς οχτούς στην πίτα και στου καλονιού. Απ' αφορμή των εκλογών το Γιάννη τον σκότωσε και ρίξε κι άλλη του φεκιά. Τον αστυνόμο ελάφωσε, τον του χέρι του κόψε. Έκαμαση γεροντική στουν τεβερικό το καμπί, ποιον να σκοτώσουσι το Δήμο ή τον Κιταρά, το Δήμο τον Παλικαρά. Τον παλικάρα πολλών ζαλώνεται τον κράτη, αν δείτε ότι εγώ στη ζωή δεν έχω. Ναι, αναβοή και τυχωσή έστησα σύνα σου κι ο Δήμος έρχεται καβάλα στο μουλάρι του. Σορπίζουν το ζευγάρι του. Πάρε γυναίκα τα αρματά και κρέμασω τα ψηλά. Αστράψε η πρώτη μπαταριά, το Δήμο Ελαβόσασι. Αστράψε κι άλλη μπαταριά, το Δήμο Εσκοτώσασι. Στη δαριά σου είναι πλατιά.